Σήμερα θα δούμε 5 ακόμα άτομα που εξαφανίστηκαν σε εθνικά πάρκα και δεν βρέθηκαν ποτέ και κανείς δεν γνωρίζει τι τους συνέβη. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Η Πόλη Μέλτον, 58 ετών, δεν ήταν κάποιος που θα περίμενε να είναι ένας ένθερμος πεζοπόρος. Αν και δεν ήταν σε φόρμα και κάπνιζε πολύ, αγαπούσε ακόμα τα βουνά, έκανε πεζοπορία τακτικά και έκανε τη βάση των Smoky Mountains στη Βόρεια Καρολίνα το καλοκαίρι σπίτι της. Είχε περάσει χρόνια επισκέπτοντας αυτό το μέρος και ήταν πολύ γνωστή στην κοινότητα της ορεινής πόλης και έκανε εθελοντική εργασία σχεδόν καθημερινά σε ένα γυροκομείο στην πόλη. Η Μέλτον πήγε σε ένα μονοπάτι με το σήμα εύκολο το Σεπτέμβριο του 1981. Ήταν με 2 φίλους και θα έπρεπε να ήταν μια χαλαρή βόλτα με την έμπειρη Μέλτον. Σύμφωνα με τις 2 γυναίκες που ήταν μαζί της στην πεζοπορία, προχωρούσε μπροστά τους. Δεν ήταν πολύ μακριά, αλλά ανέβηκε πάνω από ένα λόφο μακριά από τα μάτια τους. Όταν οι 2 γυναίκες με τις οποίες περπατούσε λίγες στιγμές νωρίτερα πέρασαν το λόφο, η Μέλτον είχε εξαφανιστεί εντελώς. Δεν άκουσαν παράξενους ήχους που να υποδεικνύουν κίνδυνο, δεν είδαν κανένα σημάδι καυγά. Συνέχισαν για την κατασκήνωση και ακόμα η πόλη πουθενά. Η Μέλτον δεν είχε τίποτα μαζί της, ούτε καν ρούχα για αλλαγή ή τσάντα. Επίσης έπαιρνε φάρμακα για υψηλή αρτηριακή πίεση και ναυτία και δεν είχε ούτε αυτά μαζί της. Δεν υπήρχε κανένας ίχνος της μέχρι 1 χρόνο αργότερα, όταν μια επιταγή στο όνομά της εξαργυρώθηκε στην Αλαμπάμα. Η αστυνομία δεν μπόρεσε να πει χωρίς αμφιβολία ότι ήταν η υπογραφή της. Υπάρχει μια δημοφιλής θεωρία ότι η Μέλτον αποφάσισε να το σκάσει εκείνη τη μέρα. Ο σύζυγός της, ο τρίτος και πιθανότητα τελευταίος, είχε αρρωστήσει, η μητέρα της είχε πεθάνει πρόσφατα και ο πάστοράς της υποθέτει ότι είχε σχέση. Την ημέρα πριν εξαφανιστεί, ήταν εθελοντής στο γυροκομείο όπως συνήθως, ωστόσο ζήτησε να χρησιμοποιήσει το τηλέφωνο του για πρώτη φορά στα 4 χρόνια που δούλευε εκεί. Η Μέλτον συνάντησε τον εραστή της στο δάσος, έφυγε χωρίς προσωπικά αντικείμενη ταυτότητα και άφησε τα βουνά που αγαπούσε τόσο πολύ μαζί με τον σύζυγό της και τους φίλους της. Για μια γυναίκα που λέγεται ότι κάπνισε 2 πακέτα την ημέρα και περιγράφεται ως πολύ μεγάλη για να απαχθεί, πρέπει να ήταν γρήγορα στα πόδια της εκείνη τη μέρα. Παρόλο που τώρα θα ήταν γύρω στα 90 της, χωρίς στοιχεία που να λένε το αντίθετο, η Υπηρεσία Εθνικών Παρκών κρατά την υπόθεση ανοιχτή χρόνο με το χρόνο. Ο Μάικλ Φίσερ ήταν ένας τύπος εκτός δρόμου ακόμα και όταν ήταν νέος. Πέρασε τη νιώτη του και την ενήλικη ζωή του σερφάροντας, κάνοντας ποδήλατο και κυρίως πεζοπορία. Η οικογένειά του είπε επίσης ότι είχε τη μνήμη ενός ελέφαντα. Αυτό θα ήταν πολύ χρήσιμο για να περιηγηθεί κανείς στα πολλά μονοπάτια που προσφέρει το Εθνικό Πάρκο του Ιωσεμίτη. Ακόμα και για πολύ έμπειρους ανθρώπους όπως ο Φίσερη, η Υπηρεσία Εθνικών Παρκών δεν συνιστά ποτέ να κάνουν πεζοπορία μόνοι. Ο Φίσερη ωστόσο ξεκίνησε μια πεζοπορία το πρωί στις 15 Ιουνίου του 2005. Όχι μόνο θα έκανε πεζοπορία μόνος του, αλλά θα το έκανε σε μια από τις λιγότερο γνωστές περιοχές του Ιωσεμίτη, την κοιλάδα Χέτσι. Το σχέδιό του ήταν να ξεκινήσει από εκεί και να κατευθυνθεί προς τη λίμνη Βέρνον. Σε κάποιο σημείο τα σχέδιά του άλλαξαν λίγο και επέλεξε να πάρει το μονοπάτι Pacific Crest προς το βουνό Τιλ. Το Pacific Crest δεν είναι απόκρινο όπως τα άλλα μέρη του Ιωσεμίτη, αλλά σταδιακά ανεβαίνει και πέφτει. Ωστόσο η περιοχή μπορεί να είναι βραχώδης και έτσι υπάρχει ο κίνδυνος να τραυματιστεί κανείς ή να πέσει σε παγίδα. Το να τραυματιστεί σε σκληρό έδαφος ήταν κάτι που ο Φίσερ είχε περάσει και πριν, αφού είχε σπάσει τον αστράγαλό του στο Yellowstone, έχοντάς του να σέρνεται μέχρι έξω. Έτσι, όταν ο άνθρωπος δεν επέστρεψε από την περιπέτειά του μετά τη λήξη της άδειάς του και η οικογένειά του τον περίμενε σπίτι, φοβήθηκαν το χειρότερο. Η αναζήτηση του Φίσερ ήταν τόσο μεγάλη που εμπλέκονταν και οι πεζοναύτες των Ηνωμένων Πολιτειών. Σε αντίθεση με κάποιους άλλους σε αυτή τη λίστα, βρήκαν κάτι που ανήκε στο Φίσερ, τη τσάντα του. Περιείχε χάρτη, νερό και φωτογραφική μηχανή. Οι φίλοι και η οικογένειά του ανησυχούσαν ακόμη περισσότερο σε αυτό το σημείο, επειδή πίστευαν ότι ο Φίσερ δεν θα άφηνε ποτέ πρόθυμα τη τσάντα του οποιαδήποτε στιγμή κατά τη διάρκεια μιας πεζοπορίας. Δυστυχώς τα 20 χρόνια που πέρασαν δεν βρέθηκε κανένα ίχνος του Φίσερ. Επίσης, σε αντίθεση με άλλους σε αυτή τη λίστα,
Ο Φίσερ δεν είχε βιώσει πρόσφατες τραγωδίες, έδειξε σημάδι ότι ήταν κίνδυνος για τον εαυτό του καθόλου. Η αδερφή του εντάχθηκε σε μια εταιρεία που ονομάζεται PAC 6 χρόνια αργότερα, η οποία συναρμολογεί απαραίτητα πακέτα για εξερευνητές και εξέδωσε μια δήλωση σχετικά με τον αδερφό της. Πίστευε ότι ήταν απροετοίμαστος για το ταξίδι του, επικίνδυνα βγήκε μόνος του και μίλησε για τους κινδύνους αλλαγής του δρομολογίου, καθώς καθιστά πιο δύσκολο για τις ομάδες έρευνας και διάσωσης να ακολουθήσουν το μονοπάτι. Αν όμως είχε τραυματιστεί, είχε πεθάνει, γιατί δεν υπάρχει κάποιο άλλο ίχνος του. Η πρώτη φορά που ο Φλόιντ Ρόμπερτς επισκέφτηκε το Grand Canyon ήταν το 1992, όταν ένας φίλος του, ο Νετ Μπράιαντ, πρότεινε να κάνουν το ταξίδι μαζί. Ο Ρόμπερτς το απολάμβανε τόσο πολύ που έγινε ο τακτικός σύντροφος του Μπράιαντ. Πήγαν αρκετές φορές κατά τη διάρκεια των ετών και τον Ιούνιο του 2016 πήγαν και πάλι, φέρνοντας μαζί την κόρη του Μπράιαντ. Τόσο ο Μπράιαντ όσο και ο Ρόμπερτς εκείνη την εποχή θεωρούνταν έμπειροι πεζοπόροι και καλά προετοιμασμένοι. Στις 17 Ιουνίου οι τρεις τους κατευθύνθηκαν σε ένα μονοπάτι όταν αποφάσισαν να πάρουν διαφορετικά μονοπάτια. Η Μπράιαντ πάνω από το λόφο πριν από το μονοπάτι και ο Ρόμπερτς γύρω από αυτό. Ο Ρόμπερτς δεν τους συνάντησε στην άλλη πλευρά. Αφού περίμεναν για να δουν αν έπρεπε απλώς να τον προλάβουν, ο πατέρας και η κόρη άρχισαν να ανησυχούν και πήγαν πίσω από το δρόμο που είχε πάρει ο Ρόμπερτς γύρω από το λόφο. Ακόμα κανένα ίχνος τους. Στη συνέχεια επέστρεψαν στη σκηνή τους και έβαλαν χρωματιστούς υπνόσακους σε κοντινά δέντρα για να προσφέρουν ένα είδος σημαία για να βοηθήσουν το Ρόμπερτς να τους βρει. Οι Μπράιαντ είχαν καλό λόγο να πιστεύουν ότι ο Ρόμπερτς θα ήταν μια χαρά. Ήταν ένας έξυπνος άνθρωπος. Δούλεψε ακόμη και για την NASA πριν διδάξει σχεδιασμό παιχνιδιών και προγραμματισμό σε μαθητές γυμνασίου. Ήταν επίσης καλά προετοιμασμένος. Η τσάντα του Ρόμπερτς είχε αρκετή τροφή για μια εβδομάδα και κουβαλούσε 2 γαλόνια νερό μαζί του, καθώς και ένα χάρτη που είχε σχεδιάσει ο Μπράιαντ με όλα τα σχέδια των διαδρομών του. Δυστυχώς ο Ρόμπερτς δεν επέστρεψε ποτέ στην κατασκήνωση και οι Μπράιαντ αναγκάστηκαν να περπατήσουν για να βρουν σήμα για να αναφέρουν την εξαφάνιση του φίλου του. Μια ομάδα σκύλων προσλήφθηκε αμέσως, αλλά δεν έδωσε απαντήσεις. Μετά από 6 μέρες και μιας μαζικής έρευνας, οι αξιωματούχοι αναγκάστηκαν να μειώσουν την ισχύ αναζήτησης. Το Kelly Tank στην περιοχή που εξερευνούσαν είναι ένα από τα πιο απομακρυσμένα τμήματα του πάρκου και η ζέστη εκείνη την ημέρα θα έφτανε στους 32 βαθμούς Κελσίου. 9 χρόνια και αμέτρητοι πεζοπόροι στην περιοχή έχουν περάσει, αλλά τίποτα δεν έχει βρεθεί από αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί επέλεξε να φύγει μόνος του? Τι συνέβη στην πλευρά του λόφου που οι άλλοι 2 δεν θα μπορούσαν να τον ακούσουν αν χρειαζόταν βοήθεια? Πώς για άλλη μια φορά δεν υπάρχει ούτε ένα αποτύπωμα, ένα κομμάτι ύφασμα ή απομεινάρια οποιοδήποτε είδους να βρεθούν? Ο Πολ Μπράξτον Φουγκέιτ ήταν φύλακας στο Εθνικό Μνημείο Τσιρικάουα, ένα εθνικό πάρκο στην Αριζόνα. Ήταν σοκαριστικό όταν ο Φουγκέιτ εξαφανίστηκε στο πάρκο. Ο Φουγκέιτ τελείωσε τη βάρδια του στο κέντρο επισκεπτών γύρω στις 2 και πήγε για μια βόλτα. Ήταν ακόμα αντιμένος με τη στολή του καθώς βγήκε έξω για να ελέγξει ένα μονοπάτι. Ανέφερε σε ένα συνάδελφο ότι θα μπορούσαν να αρχίσουν να κλείνουν τα καθήκοντα χωρίς αυτόν αν δεν ήταν πίσω μέχρι τις 4:30. Τότε τον είδα να ξεκινάει στο μονοπάτι. Ήταν η τελευταία φορά που κάποιος τον είδε ή του μίλησε. Η εξαφάνισή του έγινε αμέσως γνωστή όταν δεν επέστρεψε για να κλείσει το πάρκο. Ήταν ο μόνος μόνιμος υπάλληλος στο πάρκο και δεν θα άφηνε τον άλλον εποχιακό υπάλληλο να τελειώσει αυτή τη δουλειά. Για να κάνει τα πράγματα πιο δύσκολα, το Τσιρικάου έχει 17 τετραγωνικά μίλια φαραγγιών, επικίνδυνου εδάφους και άγριων περιοχών. Οι ομάδες έρευνας και διάσωσης δεν βρήκαν απολύτως τίποτα που να σχετίζεται με τον Φουγκέιτ. Όταν αυτή η προσπάθεια απέτυχε, μια αμοιβή για πληροφορίες που θα οδηγούσαν στο μέρος που βρισκόταν ο Φουγκέιτ, που τελικά έφτασε τα $60,000, προσφέρθηκε στο κοινό. Η εξαφάνιση έγινε τον Ιανουάριο του 1980. Έχουν περάσει 45 χρόνια από τότε που ο Φουγκέιτ εξαφανίστηκε σε ηλικία 41 ετών. Η Εθνική Υπηρεσία Παρκών τον είχε καταχωρήσει ως αγνοούμενο, αλλά είπε στη γυναίκα του ότι πίστευαν ότι έφυγε από τη δουλειά και ως εκ τούτου απολύθηκε. Αυτό άφησε τη σύζυγο του Φουγκέιτ Ντόντι ανίκανη να εισπράξει τη σύνταξή του ή οποιαδήποτε παροχή του επιζώντα. Απαιτούσαν ακόμη και να επιστρέψει τα $6,000 και πλέον που τους είχαν πληρώσει για το χρονικό διάστημα που είχε εξαφανιστεί.
Ευτυχώς το 1986, 6 χρόνια αργότερα, η υπόθεση επανεξετάστηκε και η Dodd είχε πρόσβαση στα ωφέλη του μετά από αυτό το χρονικό διάστημα. Ενώ αυτό σημαίνει ότι η Υπηρεσία Εθνικών Παρκών συμφώνησε ότι δεν υπήρχε λόγος να πιστεύουμε ότι ο Φουγκέιτ ήταν ακόμα ζωντανός. Η αναζήτηση γι' αυτόν συνεχίζεται. Στις 8 Οκτωβρίου 1976, μια 16χρονη μαθήτρια γυμνασίου, η Τερέζα Τρένι Γκίψον, έφυγε από το Νόξβιλ μαζί με τους συμμαθητές και τους δασκάλους της για να εξερευνήσει το Εθνικό Πάρκο των Great Smoky Mountains. Συγκεκριμένα σχεδίαζαν να πάνε στο Klingsman's Dome, όπου από τον πύργο παρατήρησης ύψους 14 μέτρων μπορεί να δει κανείς μια φανταστική θέα στα βουνά. Η Γκίψον φαινόταν να απολαμβάνει το ταξίδι περπατώντας μαζί με τις φίλες της. Κατά μήκος ενός από τα μονοπάτια περπατούσε με άλλα 2 κορίτσια που είπαν ότι θα επιβραδύνουν λίγο για να ξεκουραστούν. Η Γκίψον προχώρησε λίγο μπροστά τους, αλλά αυτό το μονοπάτι χρησιμοποιήθηκε από δεκάδες ομάδες εκείνη τη μέρα. Υπήρχαν άνθρωποι πριν και μετά από αυτήν στο μονοπάτι όλο το διάστημα που περπατούσαν. Η γενική συνένεση της ομάδας ήταν μια έκφραση που ακούστηκε ξανά και ξανά. Τη μία στιγμή ήταν εκεί και την επόμενη είχε φύγει. Το μονοπάτι που ήταν κατά τη στιγμή της εξαφάνισής της είναι σχετικά απότομο, με μεγάλες πτώσεις κατά μήκος μιας πλευράς. Μόνο η ομάδα της Γκίψον είχε 40 μαθητές συν δασκάλους. Αν είχε πέσει κάτω θα έπρεπε να το κάνει σιωπηλά και κανένα γύρω να την ακούσει. Ομοίως αν κάποιος την απήγαγε θα έπρεπε να είναι επίσης απίστευτα ήσυχος και είτε απίστευτα γρήγορος ή αόρατος για να μην δει κανείς τίποτα. Ακόμη και αν ήθελε να φύγει και πίστευε ότι αυτή ήταν μια μεγάλη ευκαιρία, το έκανε χωρίς ταυτότητα ή τις οικονομίες που είχε συλλέξει. Η αναζήτησή της έγινε δύσκολη από τη βροχή και την ομίχλη τη νύχτα που αναφέρθηκε ως αγνοούμενη. Πολλοί εθελοντές ήρθαν στο πάρκο για να βοηθήσουν στην αναζήτηση της Γκίψον. Αρκετές ομάδες σκυλιών ήρθαν για να βοηθήσουν να βρεθεί οποιοδήποτε ίχνος της. Ενδιαφέρον είναι ότι ένα από τα σκυλιά βρήκε ένα ίχνος που πήγε πέρα από τον πύργο, περίπου 1,5 μίλι πιο μακριά από ό,τι ήταν τη τελευταία φορά που την είδαν γύρω. Ωστόσο το ίχνος έπαψε να υπάρχει, η Γκίψον απλά εξαφανίστηκε. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια για τις υποθέσεις, τι πιστεύετε ότι συνέβη στα άτομα και εξαφανίστηκαν χωρίς κανένα ίχνος. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.